7%. Βλέπετε, κύριε Θεοχάρη, πόσα προβλήματα υπάρχουν και δεν μπορεί ο κόσμος να επικοινωνήσει. Με το σύστημα αυτό φαίνεται σαν να μην μένει πουθενά. Αυτό το σύστημα δεν είναι πουθενά. Ακριβώς. Φαίνεται σαν να μην μένει πουθενά ο άνθρωπος. Εσείς πού μένετε, σε σπίτι? Είναι ένα κληρονομικό. Ή φιλοξενείστε? Φιλοξενείστε ή δικό σας σπίτι? Είναι κληρονομικό από τον πατέρα μου, το οποίο δεν έχει ρεύμα. Δεν είχε ποτέ παροχή. Γιατί μπορεί να γραφτεί και η παλιά παροχή, η οποία έχει κοπεί το ρεύμα. Δεν είναι στο όνομά μου. Είμαι εξεδερέτων με ένα... το οποίο εγώ δεν έχω ρεύμα. Είναι μη ηλεκτροδοτούμενο χρόνια τώρα. Όχι, είναι εξαδιαιρέτου. Μάλλον υπάρχει ρεύμα στον συνιδιοκτήτη. Και παίρνει ρεύμα μάλλον από το συνιδιοκτήτη. Αυτό πού να το ρωτήσει τώρα ο άνθρωπος? Στο TaxisNet, αυτό που σας λέω. Δεν υπάρχει τρόπος επικοινωνίας. Μου, πού να ρωτήσω το TaxisNet? Μα θα έπρεπε να υπάρχει ένα σύστημα. Όλα και το πιο θα έπρεπε. Τώρα λέμε τι θα σε κάνουμε. ένα ηλεκτρονικό μαγαζί μπαίνεις μέσα. Μισό λεπτό. Είστε νέος, είστε μορφωμένος. Λέω τώρα αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος τι να κάνει? Να περιμένει πότε το TaxisNet θα του βάλει σύστημα? Ναι, αλλά άμα δεν το λέει κανείς δεν θα γίνει ποτέ. Το λέμε, αυτό λέμε. Μα δεν το έχουμε πει, το έχετε αναφέρει αυτό. Τώρα πρώτη φορά το λέω. Ότι δεν υπάρχει σύστημα tickets. Και σε ένα απλό μικρό site να μπει, σε ένα e-shop απλό, κάνεις μια ερώτηση, σου απαντάει ένας υπάλληλος. Θα πρέπει να μπαίνεις στο τάξη. Συγγνώμη, εδώ φέτος θα γίνουν φορολογικές δηλώσεις και δεν έχεις δικαίωμα να διορθώσεις τις δηλώσεις σου. Το ξέρετε αυτό? Δεν υπάρχει επικοινωνία. Ένα απλό πρόβλημα θα μπορούσε να ρωτήσει. Τώρα όμως αυτούς τους άνθρωπους τι να κάνει τώρα αυτή τη στιγμή? Ναι, αλλά δεν ξέρουν ούτε οι λογιστές και δεν βρίσκουν στα τηλέφωνα. Αν δεν βγει εγκύκλειος από το. Πρέπει το Υπουργείο να βγάλει εγκύκλιο. Είδατε πόσες ερωτήσεις που να διευκρινίζει. Να βγάλει εγκύκλιο που να διευκρινίζει όλα αυτά τα ζητήματα. Άμα πάει στη ΔΕΗ να κάνει ένα έτσι να και τον βοηθήσει. Η ΔΕΗ θα του πει ότι κάνεις ρευματοκλοπή, να το πω και στον αέρα. Θα του πει ότι αφού χρησιμοποιείς ρεύμα που δεν είναι δικό σου από το συνδικαιούχο του ακινήτου, κάνεις ρευματοκλοπή και θα πάει και ποινικά θα διωχθεί. Καταλάβατε τώρα, εντάξει. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο, κύριε Νικόλα. Με συγχωρείτε, αλλά είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα, κύριε.